Από πού έρχεσαι, πώς ξεκινάει η ιστορία? Η ιστορία ξεκινάει από πολύ μεγάλο βάθος, πριν το γύρισμα, μετά την Επανάσταση του 1921. Οι μετακινήσεις των πληθυσμών, έτσι, εδώ εσωτερική μετακίνηση, που μετακινούνται σε διάφορες περιοχές της ελεύθερης Ελλάδος, από περιοχές που είναι κάτω από την κυριαρχία των Τούρκων. Τι ήταν οι παππούδες, ο προπάπος. Από πτυχίο, Σύρο λέγεται ιστορικά, ο οποίος ήταν έμπορας, έσκοτωσε έναν Τούρκο, την κοπάνισε από τη Σύρο, πέρασε στοιχείο και μετά από το τυχείο ήρθαν στην Πάτρα και εκεί έμειναν. Υπάρχει ακόμα στην Πάτρα ο φίλος του παππού μου που ήρθαν μαζί από τυχείο, η Στοά Κόλλα. Άμα πας στην πλατεία Γεωργίου δεξιά κάτω, θα δεις τη Στοά Κόλλα, ας πούμε, που ήταν έμπορας, μεγάλος έμπορας σταφίδας. Και ο πατέρας? Ο πατέρας μου έκανε δουλειές, ας πούμε, γραφείου. Δούλευε, ήταν στο Δήμο της Πάτρας και λόγω των κοινωνικών φρονημάτων απολύθηκε και μετά έπεσε στα βαθιά, στο βάθος. Ναι, απολύθηκε και βρέθηκε σε μια κατάσταση που δεν ήξερε τι μπορεί να κάνει, γιατί η οικογένεια είναι η οικογένεια η οποία από τους λίγους παντρεύτηκαν από έρωτα. Ενώ ξεκινάνε το 38, παντρεύονται, 39 κάνουν τον αδερφό μου, μπαίνουμε στον πόλεμο. Και αυτός ο πόλεμος έφερε καταστροφή μεγάλη. Δεν μπορούμε να τη συνειδητοποιήσουμε τι μεγάλη καταστροφή έφερε. Και συνέχισε αυτή η καταστροφή και μετά με τον εμφύλιο. Διαλύθηκε η Ελλάδα. Κρίμα, ας πούμε, για αυτή την χώρα που έφτασε σε αυτό το σημείο. Για να πάρει απάνω της χρειαζόταν πολύς χρόνος. Τι θα έλεγες, ότι η οικογένειά σου είναι αστική, καλλιεργημένη? Ναι, με αυτή την έννοια. Τώρα την καλλιέργεια της αστικότητά της δεν την ξέρω. Έτσι. Μπορώ να την διαπιστώσω με τα όργανα που έπαιζε ο πατέρας. Με αυτό το διαπιστώνεις, όχι με τίποτα άλλο. Πιο εσωτερικά δηλαδή δεν το έχω. Τι έγινε με την κιθάρα? Κιθάρα πουλήθηκε μετά τον πόλεμο για ένα κομμάτι ψωμί. Ήταν ένα μεγάλο παράπονο, εγώ πιτσιρικάς τότε 6-7 χρονών, που το έμαθα αυτό. Πέρναγα από το φούρναρι που είχε πάρει την κιθάρα και τον έβριζα. Και ήταν ένα όνειρό μου να μάθω ένα όργανο και η κιθάρα ήταν το βασικό όργανο που θέλω να μάθω και το έμαθε ο γιος μου αυτό. Έπεισα το γιο μου να γίνει κιθαρίστας κλασικής μουσικής. Πώς μπήκες ποια ήταν η επαγγελματική σου δραστηριότητα και γιατί μπήκες σε αυτή την κατεύθυνση? Η κατεύθυνση είναι τυχαία. Δεν είναι οργανωμένη και προγραμματισμένη. Ήταν με βάση τις δουλειές που έβρισκε ο πατέρας μου να με συστήσει σε αυτούς τους γνωστούς του. Το ένας ήταν σιδεράς, ο άλλος ήταν ηλεκτρολόγος και μου κάθισε το σιδεράς. Μου κάθισε με την έννοια, ας πούμε, σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω το υλικό αυτό. Έβλεπα τους μαστόρους και ζωγράφιζαν και σχεδίαζαν πάνω στη λαμαρίνα με το κοντήλι. Έτσι. Κάνει πολύ καλή χρήση η γραφή του κοντιλιού πάνω στη λαμαρίνα και με βάση αυτά τα σχέδια εφαρμόζαμε μετά είτε στο καμίνι είτε στο σχεδιασμό των καλουπιών, εφαρμόζαμε την παραγωγή. Υπάρχει στην Πάτρα ακόμα, έτσι είναι ένα στοιχείο αυτό, υπάρχει στην Πάτρα ακόμα κάποιες καταπληκτικές κατασκευές της εποχής μετά τον πόλεμο, που έχω πει μια φορά να πάω να γράψω ένα βιβλίο γύρω από αυτό το μέταλλο και να φωτογραφίσω αυτά, γιατί χάνονται σιγά σιγά, τα οποία είναι τρομερά. Σαν... Εσύ σε τι ηλικία μπήκες? Ναι, λόγω των συνθήκων δεν μπορούσα να συνεχίσω να έλεγα κανείς ότι θα μπορέσω να πάω σε ανώτερες μαθηματικές καταστάσεις, γυμνάσια, λύκεια δεν υπήρχαν τότε και πήγαινες κατευθείαν στο πανεπιστήμιο. Αυτά δεν μπορούσαν να γίνουν κάτω από τις συνθήκες αυτές και πέρασα στη δουλειά με μία, απέτηση του 12χρονου παιδιού,
ότι εγώ δεν μπορώ να σπουδάσω αφού δεν υπάρχουν λεφτά στην οικογένεια και απέτησα από τον πατέρα να σταματήσει, να πάρω το δίπλωμα, το απολυτήριο του δημοτικού και να περάσω να μου βρει μια εργασία, η οποία θα μπω εγώ και σιγά σιγά από στυρβωτής, από ηλεκτρολόγος, πέρασα οριστικά και σφραγίστηκε η σχέση μου με το σίδερο. Τι έκανες ακριβώς με το σίδερο, ποια ήταν η εφαρμοσμένη επεξεργασία του σιδήρου, τι ήταν? Ναι, είναι η εφαρμοσμένη επεξεργασία του σιδήρου εκείνη την εποχή, πριν τον πόλεμο και μετά τον πόλεμο, οι κατασκευές του σιδήρου είχαν μια υπέροχη ομορφιά. Θα το δούμε, αν γυρίσει κανείς σε ορισμένες μεγάλες πόλεις στο κέντρο των πόλεων, θα δει, ας πούμε, από σπίτια ή πολυκατοικίες 2 και 3 ορόφων της εποχής, θα δει, ας πούμε, καλλιτεχνικά έργα σιδήρου που είναι θαυμάσια. Αυτό το κομμάτι έχει χαθεί, δεν έχει γραφτεί η ιστορία του. Έχει χαθεί. Δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει στο μέλλον, αλλά έχει χαθεί. Δεν έχει κατανοήσει κανείς τι σημαίνει σίδερο. Στη συνέχεια η ζωή σου πώς πήγε? Μετά από την Πάτρα βρέθηκες Ναι, στην μισό Αθήνα. λεπτό. Εδώ θα ήθελα να πω κάτι για το σίδερο. 2 λόγια ακριβώς. 3, μπορεί να είναι και 4, αλλά γρήγορα. Στην πορεία μου έκανα και για πρώτη φορά, εδώ και μια δεκαετία, άρχισα να ψάχνω και λίγο το σίδερο στην χημεία του. Να γνωρίσω το σίδερο μέσα. Δηλαδή, δούλεψα το σίδερο τόσα χρόνια, το οποίο δεν ήξερα θεωρητικά τι σημαίνει σίδερο. Κάποια κομμάτια του τα έμαθα διαβάζοντας κάποιους χημικούς, μηχανικούς, γύρω από το μέταλλο. Και ποιο είναι το μέταλλα? Είναι πολλά. Είναι το χρυσό, το ασίμι, το χαλκός, ο μπρούτζος, είναι όλα αυτά. Αλλά ένα μέταλλο είναι και το σίδερο, αλλά το σίδερο έχει μια ιδιομορφία. Το σίδερο έχει μια ιδιομορφία που χρειάζεται 1500 βαθμούς για να έρθει στην τήξη του. Έτσι. Δεν υπήρχαν τα μέσα. Από κάποια στιγμή και πέρα από το 1000 π.Χ. 1200 βρέθηκε αυτή η δυνατότητα και έγινε ο ξεχωρισμός από τη πετρώματα του σιδήρου. Το σίδερο είναι το βασικό, δεν θέλω να μπω περισσότερα, θα πω όμως αυτό, είναι το βασικό μέταλλο στο σώμα μας, στο σύμπαν, αυτό τουλάχιστον είναι από την επιστήμη, στο σύμπαν, και καθορίζει πολλά πράγματα. Δεν γίνεται ηλεκτρόλυση στο σώμα μας χωρίς το σίδερο. Γι' αυτό και πολλές γυναίκες έχοντας, ανεμίες και τα λοιπά, πρέπει να τροφοδοτηθούν ιδιαίτερα με σίδερο. Εγώ έχω τροφοδοτηθεί από τη δουλειά μου, έχω φάει πολύ σίδερο. Φεύγοντας από την Πάτρα, σε τι ηλικία ήσουν περίπου? Απολυμμένος από Φαντάρος, δουλεύω 1,5 χρόνο. Απολυμμένος από το Φαντάρος, δουλεύω 1,5 χρόνο. Η δουλειά μου δεν είναι πλέον μεταλλουργία στην κατεύθυνση του σιδερά. Είναι μεταλλουργία στα βαριά μηχανήματα, έτσι, τα οποία είναι κυρίως γύρω από τα αγροτικά εργαλεία, αλλά γίνονται και άλλες κατασκευές. Είμαστε πρωτοπόροι στις τρίκυκλες ματοσκλέτες με διάφορους τρόπους, έτσι. Χρησιμοποιούμε για πρώτη φορά το πλαστικό κουβούκλιο εκείνη την εποχή. Ποια είναι? Το 60, 59, 60, 61, εκεί μέσα. Και λοιπόν, φεύγω Φαντάρος και μετά από 1,5 χρόνο δουλειάς, όταν απολύθηκα, φεύγω για Γερμανία. Εκεί γίνεται ένα λάθος από τον αδερφό μου, ότι η πρόσκληση γίνεται από ένα μαγαζί της Ford, μεγάλο μαγαζί, σαν φανοποιός. Εγώ φανοποιός δεν ήμουνα. Ήμουνα μεταλλουργός, το δούλευα το σίδερο, η φανοποιία δουλεύει το σίδερο, έτσι, αλλά είναι μια ειδική εξεργασία, δεν την ήξερα. Τέλος πάντων, μπαίνω σε αυτό και τώρα παθαίνω αυτό που λέμε στη λαϊκή γλώσσα την πλάκα μου, δεν ξέρω τι να κάνω. Υπάρχει μια φάση γύρω στον 1 μήνα, η κοροϊδία των Γερμανών, τι μας ήρθε αυτό το φρούτο από τη Γερμανία, από την Ελλάδα, αφού δεν ξέρει τι του γίνεται. Αλλά λέω, εγώ έκανα υπομονή και μετά από 1 μήνα
έγινα και όχι μόνο αυτό, τους είχα φτιάξει και κάποια εργαλεία. Τέλος πάντων, αυτή είναι μια ολόκληρη ιστορία. Εκεί έμαθα φανοποιός, είχα τις προϋποθέσεις στη βάση και έγινα φανοποιός. Στη συνέχεια εξελίχθηκα φανοποιός, ερχόμενος εδώ στην Ελλάδα, έκανα από τα μεγαλύτερα μαγαζιά της Αττικής, γύρω από τη φανοποιία, βαφή, ηλεκτρολογία, μηχανικά. Όλο πακέτο. Έτσι. Αυτό. Πότε τελείωσε αυτή η ιστορία της φανοποιίας για σένα στην Ελλάδα? Είναι γύρω στο 91-92. Ποια στο την αρχή, όλη την πρόταση? Είναι η ιστορία αυτή με τη φανοποιία και ξαναμπαίνοντας στο παλιό μου επάγγελμα που δούλεψα γύρω στα 4 χρόνια, έτσι. Και στα 4 χρόνια είχα γίνει και μάστορας. Δηλαδή μπορούσα πλέον, αλλάζοντας το επάγγελμα γύρω από το μέταλλο, παίρνω μαστορικό μεροκάματο. Μπορώ να ζήσω οικογένεια. Στα 16 μου χρόνια. Είναι και φωτογραφίες που έχω δώσει. Είναι σημαντικό, δεν είμαι εγώ μόνο. Είναι μια τάση όλων των νέων πιτσιρικάδων στην ηλικία μου που βρεθήκαμε μετά τον πόλεμο να μπούμε στην παραγωγή της κοινωνίας της χώρας μας. Αυτό. Μπήκε στην φανοποιία κάνοντας μια εταιρεία. Κάνοντας μια εταιρεία. Ποια στο την αρχή? Ναι, μπήκα στη φανοποιία. Καταρχήν έγινα υπάλληλος σε μια Ford για να δω πώς είναι τα πράγματα εδώ στην Ελλάδα. Το δεύτερο είναι μπαίνω στην Dynamotor. Ήταν μια μεγάλη επιχείρηση φανοποιίας, βαφής, ηλεκτρολογίας, τα πάντα, στην Κηφισίας και εξελίσσομαι σε εργοδηγός. Εκεί με απολύουνε, υπερασπίστηκα έναν πελάτη και στη συνέχεια φεύγοντας από εκεί είπα πρέπει να κάνω δουλειά δικιά μου και εκεί πήρα όλους τους υφιστάμενους μου και κάναμε τη δουλειά και απότυχε η συνεργασία αυτή. Εκεί πλέον ανοίγει ένας δρόμος, τι κάνω από εδώ και πέρα, γιατί τα λεφτά ήταν πολλά να ξανανοίξω κάτι καινούριο γύρω από τη φανοποιία και πήρα την κατεύθυνση της σιδερουργίας πάλι. Αυτό όμως μου γέννησε με την ανάγκη αυτή, γιατί ψαχνόμουν να κάνω ένα χρόνο, μου τη γέννησε ένα ταξίδι στη Γερμανία, η οποία μπαίνοντας στην Tom Kirche του Μίστερ, ήταν η Μητρόπολη της Γερμανίας, είναι στη Βόρεια Γερμανία. Είδα κάτι σχέδια που είχαν πάνω στη Λαμαρίνα, κατασκευές οι Γερμανοί, με αφαίρεση και προσθήκη και είπα εδώ είναι, θα κάνω και αυτά ήταν λίγο προς την κατεύθυνση στην καλλιτεχνική. Και έτσι μου άνοιξε αυτό το δρόμο. Έκανα προσπάθεια, ερχόμενος στην Ελλάδα, να κάνω αυτό το κομμάτι και λόγω της ανάγκης οικονομικής για να ζήσει η οικογένεια, το σταμάτησα και γύρισα στην απλή κατασκευή με βάση τον αρχιτέκτονα, με βάση τον πελάτη, μεταλλουργία, σιδηρουργία, εφαρμοστική, πόρτες, παράθυρα, κάγκελα, εξειδικευμένα σε αυτή την κατεύθυνση. Πότε, με ποια αφορμή ξαναβρήκες την καλλιτεχνική σου ενασχόληση? Ποια στο την αρχή? Ναι. Η αφορμή αυτή έχει να κάνει με την περίοδο του συνεργείου, το φανοποιίας, βαφής κτλ. Από την αρχή. Την καλλιτεχνική ενασχόληση με το μέταλλο τη βρήκα όταν... Ναι, την καλλιτεχνική ενασχόληση με το μέταλλο τη βρήκα όταν δημιουργήθηκαν προβλήματα με τους συνεταίρους μου και τους υφιστάμενους μου. Έτσι, στα συνεταιρελίκια μου για το στήσιμο του συνεργείου. Την καλλιτεχνική εννοώ ότι ασχολήθηκες με δουλειές του σπιτιού, με έργα για το σπίτι και εκεί διοχέτευσες. Ναι. Έργα, ναι. Η καλλιτεχνική μου, το καλλιτεχνικό μου άνοιγμα προς αυτή την κατεύθυνση, μάλλον θα έλεγα τη συνείδηση αυτού μου, έτσι, προέρχεται από μία κατάσταση ανάγκης να φτιάξω με την απέτηση της γυναίκας μου, να φτιάξω κάποια πράγματα χρηστικά στο σπίτι και από την άλλη η σχέση μου με τους αρχιτέκτονες, με τους πελάτες που ήταν απαιτητικοί και εμένα μου άρεσε, έτσι, στην εφαρμογή των σχεδίων τους. Έτσι. Τώρα εδώ, παρένθεση, θα έλεγα ότι αυτό δεν είναι κεραυνός εν αιθρία, είναι το ταξίδι της Γερμανίας,
είναι αυτά που έβλεπα από τους παλιούς μου μαστόρους που ζωγραφίζανε και εφαρμόζαμε τη ζωγραφική και τα σχέδια τους στην κατασκευή του σιδήρου, πόρτες, παράθυρα και ειδικότερα τα φανάρια, το πιο δύσκολο κομμάτι της σιδερουργίας. Αυτό. Τα φανάρια, ποια φανάρια? Πώς θα το λέγαμε τώρα? Σκάλας, ναι, της εσωτερικής. Ωραία. Φανάρι λέγαμε την εποχή και αυτό λέγεται και ακόμα και σήμερα, αλλά πλέον δεν φτιάχνουμε τέτοια πράγματα, γιατί οι κατοικίες δεν έχουν τέτοιους εσωτερικούς χώρους. Ήταν οι εσωτερικές μεγάλες σκάλες που εκεί απάνω γινόταν η κατασκευή του κάγκελου με ιδιαίτερα σχέδια και ιδιαίτερες δυσκολίες στην εφαρμογή τους. Ήταν από τις πιο ιδιαίτερες δυσκολίες στην εφαρμογή. Ερώτηση. Όταν βγήκε στη σύνταξη, θα το πιάσει από την αρχή αυτό, όταν βγήκε στη σύνταξη, τι έκανες σε σχέση με το καλλιτεχνικό? Δηλαδή, μπήκες στο καλλιτεχνικό μέσα από τη Λουίζα που σου ζήτησε κλπ. Πώς το ξανάπιασες αυτό? Το ξανάπιασα. Έχοντας αυτό της Γερμανίας, έχοντας ταξίδι, μετά το ταξίδι της Γερμανίας, είχα πει θα κάνω συνεράς. Επειδή στα λεφτά για να ξεκινήσω, τα λεφτά για να ξεκινήσω είναι ελάχιστα. Με μια ηλεκτροκόλληση, ένα σφυρί, ένα αμμόνι και ένα καμίνι μπορούσε να το προχωρήσεις. Τι γίνεται όμως? Μπαίνοντας αυτό, έχω και ακόμα τώρα στο μαγαζί, έχω σχέδια που έκανα να ανοίξω ένα δρόμο τυποποίησης σχεδίων για να μπω σε αυτή την αγορά. Αλλά ο καιρός περνούσε, οι ανάγκες του σπιτιού ήταν μεγάλες και ξαφνικά το έκοψα και λέω θα μπεις στην παραγωγή, ό,τι σου συμβαίνει μεταλλικό να το εφαρμόσεις και σιγά σιγά να δεις τι θα κάνεις με αυτό. Και έτσι ξεκίνησα, αλλά μπήκα και σε αυτό ότι οι ανάγκες του σπιτιού για κάποια κομμάτια και οι ανάγκες των συνεργατών μου, αρχιτεκτόνων, πελατών για κάτι το ιδιαίτερο πάνω στην εφαρμογή του σιδήρου. Αυτό μου σταθεροποίησε τις προηγούμενες, πώς το λέμε, πώς να το πει κανείς, όχι, τις προηγούμενες γνώσεις και πείρας, ας πούμε, ή αυτές τις ανάγκες της καλλιτεχνικής κατεύθυνσης, οι οποίες ξαφνικά βγήκαν μετά τη σύνταξη φορτωμένες και αποκλειστικά. Τι έκανες σε σχέση με αυτό? Εκεί έκανα πάρα πολλές κατασκευές με στόχο, ας πούμε, να εξειδικευτώ σε αυτό το πράγμα, στο καλλιτεχνικό. Εκεί απάνω, όταν έφτασα σε κάποια κομμάτια, έκανα μια έκθεση στο μαγαζί που είχαν έρθει γύρω στα 300 άτομα γνωστοί μου και φίλοι των γνωστών μου. Αλλά εκεί πλέον κατάλαβα ότι και η περιοχή δεν με βόλευε και αυτή θέλει μια πορεία μεγάλη και είπα θέλω να καταλάβω εάν αυτό που κατασκευάζω αξίζει τον κόπο. Έχω ψαχθεί στο ίντερνετ να δω τέτοια πράγματα γύρω από το μέταλλο, δεν έβλεπα κάτι και λέω θα κάνω το μαγαζί της Νάξου για να δοκιμάσω και να με κρίνει ο κόσμος. Ο κόσμος... Τι ήταν αυτό το μαγαζί της Νάξου? Ήταν το μαγαζί της Νάξου, ναι. Και αποφάσισα να κάνω το μαγαζί της Νάξου μετά από την έκθεση του στο μαγαζί εδώ στο Μενίδη, στην Αθήνα. Το μαγαζί της Νάξου ήταν αφορμή, η ανάγκη να δω πώς στην ουσία αποδέχονται τα σχέδια και τα έργα αυτά τόσο εδώ στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, γιατί είναι τουριστική περιοχή και το κάνω στο καλύτερο μέρος της Νάξου που ήταν δίπλα στο μουσείο. Στο κάστρο μέσα, δίπλα στο μουσείο. Πολλοί όταν το κλείσα το μαγαζί, πολλοί με στεναχωρήθηκαν, γνωστοί εκεί που είχα γνωρίσει και τα λοιπά, γιατί το κλείνεις, κάτσε εδώ, και μου προτείνανε να κατεβάσουν τον νίκη στο μεγαλύτερο δυνατό για να μείνω. Εγώ είχα αποφασίσει όμως να το κλείσω γιατί δεν μπορούσα πια, είχα τα λεφτά μου είχαν μειωθεί, δεν υπήρχε πλέον από τη σύνταξη και τίποτα άλλο. Και έτσι αποφάσισα να το κλείσω και θα δω τι θα κάνω στο μέλλον. Και τώρα καταλήγουμε με τη Μέρη, αυτό που λέω, τη στροφή τι κάνουμε στο μέλλον. Με μια πρόταση της Μέρης Σκιαδά να ανοίξουμε αυτή τη διαδικασία μαζί, με δικιά της φυσικά ευθύνη,
Και... Πώς αποκαλούσες τα έργα σου, πώς αποκαλείς τα έργα σου, τα καλλιτεχνικά? Ναι, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα στο πώς αποκαλώ τα έργα μου, γιατί εγώ δεν έχω αυτή την άποψη, την οποία μου είπαν και κριτικοί τέχνης, ότι είναι γλυπτά σιδήρου. Θεωρώ η λέξη γλύπτης είναι μια λέξη η οποία προήλθε από τα αρχαία χρόνια γύρω από την πέτρα, το μάρμαρο. Δεν είναι το ίδιο. Το σίδερο, το μάρμαρο, άμα κάνεις ένα λάθος ή μέσα δημιουργήσει μια ανακούφωμα κτλ., το πετάς. Έχω συναντήσει έργα της Νάξου, υπάρχει αυτός ο κούρος, ο οποίος είναι απαρατημένος γιατί δεν μπόρεσε να περπατήσει. Το ίδιο το υλικό. Λοιπόν, εκεί βγαίνει άχρηστο μια ολόκληρη δουλειά. Και ένας κόπος μεγάλος. Έτσι. Αυτό της Νάξου, ο κούρος, είναι 4 μέτρα. 4,5, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εγώ μπορώ να το διορθώσω. Δηλαδή η χρήση του σιδήρου μπορείς να επέμβεις, εάν σου δείξει μια κατεύθυνση, να την αλλάξεις. Δηλαδή την ώρα, και αυτό θέλω να το επισημάνω, την ώρα που δουλεύω το σίδερο, και το σίδερο μου δείχνει κατευθύνσεις. Δηλαδή είναι αυτό το μυστήριο που δεν το έχω ακόμα καταλάβει, τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση του και τη φύση, γιατί το σίδερο είναι ένα κομμάτι της φύσης. Πώς μπορεί αυτό το υλικό να μου δείξει δρόμους, και όλα τα αυτά μου δείχνει. Έτσι. Τι σου είπανε στο μαγαζί για το σίδερο, κάποιος? Στο μαγαζί για το σίδερο μου είπανε δηλαδή αρκετοί μου είπανε, γιατί δεν κάνεις σχολή, γιατί δεν κάνεις, σε ποιους δασκάλους έχω εκπαιδευτεί, σε ποιους που έχω κάνει εκθέσεις, μου λέγανε για Βερολίνα, μου λέγανε για Παρίσι. Λέω, παιδιά, με συγχωρείτε, εγώ είμαι ένας σίδερας απλός. Αυτό είναι η εξέλιξη της γνώσης μου και της αγάπης μου στο σίδερο. Από εκεί πέρα δεν ξέρω τίποτα άλλο. Έτσι. Μάλιστα βρέθηκε ένας Έλληνας με τη γυναίκα του, τη Γαλλίδα, που μου πρότεινε, μου πήρε τα στοιχεία μου όλα, αλλά εντάξει, αυτό δεν περπάτησε γιατί δεν είχα εγώ στοιχεία του, να μου κάνει μια έκθεση στο Παρίσι. Εντάξει, εδώ θα μπορούσε κανείς να καβαλήσει καλάμια, έτσι, αλλά δεν είμαι σε αυτή την κατεύθυνση. Είμαι στην κατεύθυνση ότι αγαπάω αυτό το υλικό, και η αγάπη μου αυτή είναι ότι μου έχει δείξει δρόμους. Μου έχει δείξει δρόμους και στην κατασκευή με τους συνεργάτες, πελάτες και αρχιτέκτονες. Έτσι μπόρεσα και έκανα κάποιες εφαρμογές δύσκολες, αλλά το δύσκολο μου άρεσε πάντα. Μου άρεσε πάντα. Έτσι. Και θα το συνεχίσω αυτό όσο με παίρνει. Πιστεύω έχω μια δεκαετία ακόμα στην εργασία μου προς αυτή την κατεύθυνση. Εκείνο που θέλω είναι οι νέοι άνθρωποι, έτσι, να πάρουν αυτή την κατεύθυνση από έναν άνθρωπο τον οποίο δεν έχει σπουδές, δεν έχει ακαδημαϊκή κατεύθυνση, έχει μόνο κοινωνική κατεύθυνση, ανθρωπολογική, να δούνε τις δυνατότητες που έχουν σαν άνθρωποι. Ο καθένας μέσα από την ειδικότητα, αυτό που κάνει, αλλά και την ειδικότητα, το ιδιαίτερο μάλλον, του ανθρώπου που αποτελεί ο κάθε άνθρωπος. Το ιδιαίτερό του, που είναι να ψάξει την ψυχή του και να δει το μεγαλείο που έχει μέσα η ψυχή του. Αυτό ήταν που έψαξα εγώ, δίχως και συνείδηση. Ήρθαν τα πράγματα σπρώχνοντας, δηλαδή βήμα, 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 βήμα. Στην νεολαία τι θα είχες να πεις, δηλαδή? Να γνωρίσουν τον εαυτό τους, έτσι, να απελευθερώσουν στους νέους. Θα έλεγα ότι να γνωρίσουν τον εαυτό τους, δηλαδή ποιος είναι, πώς είναι, ποιες είναι οι ικανότητες τους και οι δυνατότητες τους, αλλά και ποιες είναι οι αδυναμίες τους, για να τις ξεπερνούν μέσα στην πορεία και να ζήσουν την ύπαρξή τους. Δεν έχει δεύτερη δόση. Έτσι. Υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη να δουν την ψυχή τους και την ομορφιά που κρύβει μέσα. Γιατί ο κάθε άνθρωπος κρύβει μια ομορφιά. Και εκεί υπάρχει και το καλλιτεχνικό κομμάτι της ομορφιάς. Υπάρχει γενικότερα το πνευματικό, αλλά και το ειδικότερο της ομορφιάς. Όλοι κάτι θέλουν να κάνουν με το χέρι τους. Και αυτό δεν μπορεί να το σταματήσει κανένας. Αυτό που έχουν στο κεφάλι τους, ο νους, να μεταφερθεί με το χέρι
μέσα στην κατασκευή. Αυτά. Okay. Και ένα τελευταίο. Τι σου είπε για το μέταλλο συγκεκριμένα, τι υλικό είναι το μέταλλο, πώς νομίζει, τι θεωρεί ο κόσμος ότι είναι το μέταλλο σαν υλικό. Ναι, το μέταλλο το έχει γνωρίσει ο Ησίωδος. Αυτό που έλεγες. Ναι, ο Ησίωδος, το μέταλλο τώρα. Το μέταλλο, ο Ησίωδος έλεγε, ας πούμε, ότι είναι η πιο σκληρή εποχή. Εγώ δεν θα ήθελα να ζήσω αυτή την εποχή. Γιατί το σίδερο είναι το... Στο που θα περάσει ο γύφτος με τα πράγματα.